Καλώς ορίσατε στην ταβέρνα Γαλάζια Θάλασσα, μια αυθεντική γωνιά Ελλάδας στην καρδιά της Αστόρια, στη Νέα Υόρκη. Βρισκόμαστε στην 2/9 της 3ης Λεωφόρου. Σε αυτό το εστιατόριο η φιλοξενία και το νόστιμο φαγητό συναντιούνται. Μόλις περάσετε την πόρτα μας, θα σας υποδεχτεί μια ζεστή ατμόσφαιρα, διακόσμηση που θυμίζει τις ελληνικές ακτές και ένα προσωπικό πάντα έτοιμο να σας προσφέρει ένα θερμό καλωσόρισμα. Η σπεσιαλιτέ μας είναι η αυθεντική ελληνική κουζίνα. Σας προσκαλούμε να γευτείτε τα κλασικά μας πιάτα, από τον λαχταριστό μουσακά και το ζουμερό σουβλάκι, μέχρι τα φρέσκα θαλασσινά, που ψαρεύονται καθημερινά. Εδώ στην ταβέρνα Γαλάζια Θάλασσα, κάθε γεύμα γίνεται γιορτή. Απόλαυσε αξέχαστες στιγμές με φίλους και οικογένεια, μοιράζοντας τις γεύσεις της Ελλάδας. Σας περιμένουμε στην Αστόρια. Κάντε την κράτησή σας σήμερα, τηλεφωνώντας στο 307-632-3347 ή επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας στο bluesitaverna.com. Ταβέρνα Γαλάζια Θάλασσα, όπου κάθε μπουκιά είναι ένα ταξίδι στην Ελλάδα.